Ελλάδα τα τελευταία χρόνια έχει κάνει μια σημαντική πρόοδο όσον αφορά την οικονομία. Απόδειξη αυτού είναι ότι 2 χρόνια μπροστά η Ελλάδα έχει εξοφλήσει τις υποχρεώσεις της στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και βέβαια η ελληνική οικονομία, όπως και άλλες οικονομίες σήμερα, έχουν την πρόκληση που δημιουργείται από τον πόλεμο στην Ουκρανία. Αλλά η ελληνική οικονομία έχει ανθεκτικότητα και υπάρχει ένα πρόγραμμα για να αντιμετωπιστεί αυτή η κρίση. Οι ευκαιρίες που δημιουργούνται είναι διότι η Ελλάδα ενισχύει τη θέση της σαν μια πύλη εισόδου στην ευρύτερη περιοχή λόγω των γεωπολιτικών ανακατατάξεων σε σημαντικούς τομείς όπως είναι η ενέργεια. Στο κομμάτι της ενέργειας έχει ήδη αρχίσει εδώ και χρόνια μια στροφή προς ανανεούμενες πηγές ενέργειας, ένα χώρο που η Ελλάδα έχει σημαντικά πλεονεκτήματα. Με τον ήλιο, τον αέρα που έχουμε, η Ελλάδα έχει πραγματικά σημαντικά πλεονεκτήματα. Αυτή η στροφή προς ανανεούμενες πηγές ενέργειας τώρα επιταχύνεται λόγω των γεωπολιτικών κρίσεων, διότι η Δύση θέλει να μειώσει την εξάρτησή της από τις παραδοσιακές πηγές ενέργειας και κυρίως από τη Ρωσία. Η ελληνική κυβέρνηση με μεθοδικότητα, με συστηματικό τρόπο, με σύνεση και σοφροσύνη, υλοποίησε και υλοποιεί μια συνεκτική οικονομική πολιτική, η οποία εδράζεται κυρίως στην υλοποίηση μεταρρυθμίσεων. Μεταρρυθμίσεων που έχουν βοηθήσει την επίτευξη ισχυρής ανάκαμψης και υψηλής ανάπτυξης, τη δημιουργία πολλών νέων θέσεων απασχόλησης και την ενίσχυση κοινωνικής συνοχής. Με πολύ σημαντική βελτίωση του μείγματος του πλούτου της χώρας, κυρίως προς επενδύσεις και εξαγωγές. Θα συνεχίσουμε συνεπώς να εργαζόμαστε σκληρά και μεθοδικά προς την ίδια κατεύθυνση. I think the most important is the sentiment that the government is welcoming foreign investors. That's a very, very important. Every time I'm asked by a potential investor about opportunities in Greece, this is what they're asking. Do we think that we'll be welcomed or we'll have to go through issues? And I think right now we have the right environment. Clearly, there are needs that need to be done. Bureaucracy needs to be eliminated or reduced. Some incentives so that it can be more competitive with other countries that are also very good place that are trying to attract investments. But in general, I think the sentiment is very positive right now. Η Ελλάδα μέσα σε αυτή την εποχή της αναταραχής παραμένει μια όαση σταθερότητας και γι' αυτόν τον λόγο προσελκύει πολλά ξένα κεφάλαια. Το 2021 ήταν η καλύτερη μας χρονιά για τις άμεσες ξένες επενδύσεις εδώ και 18 χρόνια και το 2022 θα πάμε ακόμα καλύτερα. Εμείς παρατηρούμε μια σταθερή ζήτηση για επενδύσεις, δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή. Προφανώς αυτή η κρίση θα επηρεάσει, αλλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν φαίνεται να έχει αναστείλει οποιαδήποτε επενδυτική δραστηριότητα. Άλλωστε, μεγάλοι επενδυτικοί όμιλοι εκφράζουν συνεχώς τα αιτήματά τους για να έρθουν στην πατρίδα μας και από τους νόμους που έχουμε, δηλαδή τα κίνητρα τα οποία δίνουμε, φαίνεται ότι αποτελούν, αν θέλετε, κάτι που τους ενδιαφέρει πολύ και πολύ σύντομα ξεκινώντας θα έχουμε το μεγάλο ενδιαφέρον τους να εκδηλώνεται στην πράξη. Ήδη υπάρχουν μεγάλες εταιρείες και αμερικάνικες εταιρείες που έχουν εγκατασταθεί στην Ελλάδα, πολλαπλασιάζουν το αρχικό επενδυτικό του σχέδιο ακριβώς γιατί βρίσκουν το κατάλληλο επενδυτικό περιβάλλον στην πατρίδα μας και βεβαίως βρίσκουν και σημαντικό ταλέντο, δηλαδή νέες και νέους που έχουν τελειώσει από τα πανεπιστημιακά ιδρύματα τα οποία μπορούν να τους καλύψουν τις ανάγκες τους. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι η χώρα μας βρίσκεται και πάλι στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος πολλών επενδυτών σε πάρα πολλούς κλάδους. Αυτό σε μεγάλο βαθμό είναι απόρρια του γεγονότος ότι τα τελευταία 2,5 χρόνια έχουμε σημαντική αύξηση σε αυτό που λέμε επιχειρηματικά φιλικό περιβάλλον, μάλλον περιβάλλον φιλικό για τις επιχειρήσεις.
Από την άλλη μεριά δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι οι κρίσεις οι οποίες έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια, δηλαδή σε ένα πολύ μικρό βαθμό η κρίση στα ελληνοτουρκικά, σε μεγάλο βαθμό η κρίση της πανδημίας και σε μεγάλο βαθμό τώρα η κρίση με τον πόλεμο της Ρωσίας στην Ουκρανία, έχουν αναβάλει κάποιες από αυτές τις επενδυτικές αποφάσεις. Όμως μπορείτε να το δείτε σαφέστατα και από το ενδιαφέρον του κόσμου στο συγκεκριμένο συνέδριο, ότι αυτό το ενδιαφέρον υπάρχει και αργά ή γρήγορα θα υλοποιηθεί. Θα σας πω ότι το τελευταίο 1,5 χρόνο έχουμε δει αυξημένο ενδιαφέρον από τους επενδυτές. Βλέπουν ότι υπάρχει μια φιλικότητα προς τους επενδυτές γενικότερα από την κυβέρνηση. Βλέπουν ευκαιρίες στην Ελλάδα σε σχέση με οτιδήποτε άλλες αποδόσεις μπορούν να έχουν στο δυτικό κόσμο. Οι τελευταίες εξελίξεις σίγουρα έχουν επηρεάσει την ψυχολογία. Πιστεύω όμως ότι αυτό είναι κάτι προσωρινό και μόλις τα πράγματα επανέλθουν σε μια φυσιολογικότητα, το αυξημένο αυτό ενδιαφέρον θα επανέλθει ιδιαίτερα έντονα. Αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι υπάρχουν δυσκολίες στο συγκεκριμένο χώρο. Υπάρχουν δυσκολίες και στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, δεδομένης της καλής θέσης της χώρας μας και από πλευράς τουρισμού, βλέπουμε ότι θα είναι ένα σημείο το οποίο και αυτό θα βοηθήσει. Ενεργειακά η χώρα χρειάζεται πολλές επενδύσεις στο κομμάτι των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και αυτό είναι ένα σημείο το οποίο πιστεύουμε θα τραβήξει αρκετές επενδύσεις και στο μέλλον. Στην ελληνική πραγματικότητα βλέπουμε ότι υπάρχει μια κυβέρνηση η οποία είναι εξαιρετικά θετική στις επενδύσεις. Προχωρεί και κάνει μεταρρυθμίσεις οι οποίες είναι εξαιρετικά θετικές και μπορεί να κάνουν την Ελλάδα ακόμα πιο ελκυστική για να υπάρξουν επενδύσεις. Ναι, σίγουρα υπάρχουν δύσκολες καταστάσεις και στις εφοδιαστικές αλυσίδες λόγω των καταστάσεων που βιώνουμε και με την αύξηση των τιμών παγκοσμίως αλλά και με την σύγκρουση και την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Όμως αυτό δεν πιστεύω ότι θα επηρεάσει μακροπρόθεσμα τις προοπτικές της ελληνικής οικονομίας. Η αλήθεια είναι ότι μέσα από μια σειρά μεταρρυθμίσεων και σε πολλά πεδία τα οποία έγιναν τα προηγούμενα χρόνια, η ελκυστικότητα της Ελλάδας ως προορισμού επενδύσεων έχει βελτιωθεί σημαντικά. Είναι σαφές ότι η κατάσταση με την κρίση στην Ουκρανία θα προκαλέσει μια βραχυχρόνια τουλάχιστον επιβράδυνση στη δυναμική της ανάπτυξης και πιθανώς κάποια έξαρση των πληθωριστικών πιέσεων. Δεν έχουμε ακόμη ορατότητα ως προς τη διάρκεια του φαινομένου. Ωστόσο, στο βαθμό στον οποίο η κατάσταση κανονικοποιηθεί, εξομαλυνθεί σε ένα λογικό χρονικό ορίζοντα και στο βαθμό στον οποίο η Ελλάδα συνεχίσει με τις μεταρρυθμίσεις και με την δημοσιονομική σταθερότητα την οποία έχει ακολουθήσει τα προηγούμενα χρόνια, είναι σαφές ότι το δυναμικό της για την επίτευξη διατηρήσιμης της ανάπτυξης στα επόμενα χρόνια παραμένει και θεωρούμε ότι υπάρχουν δυνατότητες για τη χώρα να υπεραποδίδει έναντι της Ευρωζώνης σε ρυθμούς ανάπτυξης τα επόμενα 3 με 5 χρόνια τουλάχιστον. Στην Ελλάδα υπάρχει ένα πάρα πολύ θετικό momentum, άλλωστε και σήμερα εδώ που είμαστε στο Capital Link αυτό φαίνεται και ότι υπάρχει. Υπάρχει μια δυναμική πάρα πολύ θετική. Είχαμε συγκεκριμένα παραδείγματα όπως της Macquarie που πήρε το 49% του ΔΔΕ, της Italgas, είχαμε την Εγνατία εδώ που χτύπησε ένα ρεκόρ για τα δεδομένα τα υπέρχε της χώρας και όλο αυτό δείχνει να συνεχίζεται. Είχαμε την αναφυγή του Σκαραμαγκά που ξεχώρισε μετά από τόσα πολλά χρόνια, το θριάσιο για τα logistics που προχωρά. Η Ελλάδα έχει δείξει ότι μπορεί να αντιμετωπίσει δύσκολες συνθήκες και το έχει δείξει αυτό ιδιαίτερα την τελευταία δεκαετία. Οπότε νομίζω έχει δοθεί σε πολλούς η ευκαιρία μέσα σε αυτή την τελευταία δεκαετία να δείξουν τι δυνατότητες έχει η Ελλάδα στο μέλλον. Εγώ πιστεύω ότι αυτές οι γεωπολιτικές συνθήκες, και το έχουμε δει και άλλες φορές, όταν τα πράγματα είναι δύσκολα, διαρκούν συνήθως ένα χρόνο, δύο χρόνια το πολύ και μετά ξαναγυρίζουμε στην κανονικότητα. Οπότε εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα
θα είναι έτοιμοι για επενδύσεις από το εξωτερικό και πρέπει να αποδείξουμε με το κάθε τι που κάνουμε κάθε μέρα, ακόμα και σε αυτές τις δύσκολες καταστάσεις, ότι μπορούμε να ανταποκριθούμε και να ανταπεξέλθουμε. Σίγουρα είναι μια δύσκολη χρονική συγκυρία που θα κάνει affect πάρα πολλές χώρες, όχι μόνο στην Ευρώπη, αλλά παγκοσμίως, αυτό που γίνεται στη Ρωσία και στην Ουκρανία σήμερα. Επίσης έχουμε το πρόβλημα του πληθωρισμού, αλλά η Ελλάδα έχει ακόμα ένα πολύ ενδιαφέρον προφίλ. Το γεγονός ότι η ανάπτυξη είναι αρκετά μεγαλύτερη σε σχέση με τις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες και το γεγονός ότι η Ελλάδα έχει μείνει πολύ πίσω όσον αφορά την αποτίμηση των περισσότερων assets, την καθιστά ακόμα αρκετά attractive και γενικότερα νομίζω ότι θα συνεχίσει να έχουμε αυτό το ενδιαφέρον προς την Ελλάδα.